Πόρτα Καφέ, εκεί που η απλότητα συναντά την τελειότητα. Αγίας Παρασκευής 66 Μπουρνάζη, στο Περιστέρι. Τηλέφωνο 210 57 85 540. Δικαστήριο Κλαμπ. Σας καταδικάζουμε σε ισόβια διασκέδαση. Δικαστήριο Κλαμπ. Σας καταδικάζουμε σε ισόβια διασκέδαση. Με live κάθε Τετάρτη και Παρασκευή. 70s, 80s, 90s σε ελληνική και ξένη μουσική κάθε Πέμπτη. Να μην ξεχνάνε οι παλιοί να μαθαίνουν και οι νεότεροι. Αγίας Παρασκευής 66 στο Μπουρνάζι. Τηλέφωνο 210 57 85 540. Δικαστήριο Κλαμπ. Και η διασκέδαση χτυπάει κόκκινο.